Σήμερα θα δούμε την πλατεία Κολονακίου από ψηλά, όπως έχει διαμορφωθεί μέχρι στιγμής, για να περάσει από εδώ η καινούρια γραμμή 4 του μετρό. Η γραμμή στην πρώτη φάση της θα περιλαμβάνει 15 σταθμούς και θα είναι μήκους 13 χιλιόμετρων. Η εκτιμόμενη ημερήσια επιβατική κίνηση στο αρχικό τμήμα Άλσος Βεΐκου Γουδί έχει υπολογιστεί στους 340.000 επιβάτες. Αυτές τις μέρες ο ένας Μετροπόντικας Αθηνά που έχει ξεκινήσει από την Κατεχάκη έχει καλύψει τη μισή διαδρομή περίπου 3 χιλιόμετρων και αναμένεται να φτάσει στα τέλη του 2025 στο σταθμό του Ευαγγελισμού, ολοκληρώνοντας το συγκεκριμένο τμήμα της σύραγγας. Τώρα βρίσκεται στο σταθμό Ηλίσια με κατεύθυνση προς Πανεπιστημίουπολη. Καθημερινά το μηχάνημα κατασκευάζει περίπου 10 μέτρα σύραγγας και μετά από κάθε σταθμό σταματά για ολιγοήμερη συντήρηση. Ένα χρόνο αργότερα, στα τέλη του 2026, αναμένεται να έχει φτάσει στο σταθμό του Ευαγγελισμού και το δεύτερο μηχάνημα, το Μετροπόντικα Νίκη, που έχει ξεκινήσει τη διάνοιξη από το σταθμό του Άλσους Βεΐκου και σήμερα βρίσκεται στο σταθμό του Γαλατσίου, έχοντας κατασκευάσει περίπου 900 μέτρα σύραγγας.